πριν, σίγουρα πίστεψα ότι σήμερα θα μπορούσαμε τη θέση με το Πάζο Σεμίλιο να κερδίσει την Juventus όπως άρχισε ο αγώνας. Αλλά δυστυχώς δεν τα κατάφερε για τους Ρωσονιέρι. Και όπως είπες και εσύ, μια μεγάλη ομάδα να μην κάνει και μια χρονιά η Champions League ή στο Europa League είναι κάτι πολύ άσχημο. Βλέπετε πως οι παίκτες της Juve χειροκροτούν αυτούς της Μίλαν που ανεβαίνουν για να πάρουν τα δικά τους μετάλλια. Ο Μοντολίγκο, ο μεγάλος αρχηγός, έκανε τα πάντα σήμερα, έμεινε κουτσένοντας το παιχνίδι για περισσότερο από ό,τι θα μπορούσε μέχρι που τον εγκατέλειψαν οι δυνάμεις του. Είδατε ότι είχε και πάγο στο δεξί του πόδι, στη δεξιά του γάμπα. Καταπληκτικό παιχνίδι από τον Μοντολίγκο, αλλά αυτό δεν ακούσε. Ο Μάουρι, μόλις είδατε, είχε αυτό το σουτ στο τέλος, στην καθυστέρηση της παράτασης, που η μπάλα έστριψε, έφυγε από το αριστερό δοκάρι του Νέτο και οι καρδιές των Γιουβεντίνων μπήκαν στη θέση τους ξανά. Οι παίκτες της Μίλαν, οι οποίοι εφέτος είχαν αυτή την τεράστια ευκαιρία να διεκδικήσουν ένα τρόπαιο μετά το 11, ο τελευταίος που είχε δώσει τρόπαιο στη Μίλαν είναι ο κύριος που θα έχει να καφιέται ότι με την κίνηση που έκανε σήμερα άλλαξε τη ροή του τελικού. Αυτό αν είναι αλλαγή από τον πάγκο, έτσι. Μέσα ο Μωράτα, αλλαγή συστήματος 4-4-2 και σε 15-20 δευτερόλεπτα ο Μωράτα έχει πάλι γκολ. Είδατε για λίγο και τον Ανιέλη, Περιχαρή. Ο Μπόατενγκ που διαμαρτυρήθηκε έντονα για τη φάση στο τέλος με τον Χόντα, αλλά δεν έχει δίκιο. Ο Ιάπωνας απλώς έψαξε την επαφή και ο Κιελίνη ήταν αρκετά έξυπνος για να τραβηχτεί. Ο Σαπάτα προσπάθησε τόσο αυτός όσο και ο Ρωμανιόλη έσβησαν τον Μάτζουκιτς, αλλά τη ζημιά την έκανε αυτός που ερχόταν από πίσω, αυτόν που δεν είχε να πάρει χαμπάρι η αμυντική της Μίλαν. Ο Νιάν μπήκε, δεν κατάφερε να βοηθήσει. Ο Μωράτα, ο οποίος φέτος στη χρονιά μέχρι το σημερινό μάτς σε 44 παιχνίδια είχε 11 γκολ, 12 assist. Στο 45ο μάτς που έπαιξε αυτό το 12ο γκολ ήταν αυτό που έκανε την διαφορά, αυτό που έκανε τη μεγάλη διαφορά. Ο Μπουφόν στα 38 του, 7 πρωταθλήματα, 3 κύπελα. Με το σημερινό είχε πάρει το πρώτο του, είχε πανηγυρίσει το 1999 φορώντας την φανέλα ακόμα της Πάρμα. 6 Super Cup, 1 κύπελο UEFA, 1 παγκόσμιο κύπελο. Δεν είχε την χαρά να παίξει απέναντι στη Μίλαν σήμερα. Μια αντίπαλο απέναντι στην οποία έχει παίξει τα περισσότερα μάτς στην καριέρα του, 38 παιχνίδια. Ο Μπουφόν είδατε για τον Αλέγκρι, χαμόγελα, τα χαμόγελα περισσεύουν, λογικό είναι. Και ο Αλέγκρι τεράστιος πρωταγωνιστής με την κίνηση που έκανε. 3 πρωταθλήματα, 2 κύπελα, 2 Super Cup, έφτασε την ομάδα του στον τελικό του Champions League εκεί που υποκλήθηκε στην Αντοροδότα της Μπαρτσελώνα. Ως προπονητής της Juve δεν έχει χάσει ποτέ από τη Μίλαν, 5 στις 5 νίκες μαζί με τη σημερινή για τον Αλέγκρι. Δεν ξέρω αν οι αριθμοί παίζουν το ρόλο τους. Φτιάχνει μια μίνι παράδοση ο Αλέγκρι, ο οποίος πάντως ως προπονητής της Κάλιαρη δεν είχε καταφέρει να νικήσει την Μίλαν. 3 ήττες, μια ισοπαλία σε 4 μάτς. Ζάτζα, ο Εβρά και η ώρα του Αλέγκρι. Και αναγνωρίζουν όλοι τη συνεισφορά του, γι' αυτό και τα χειροκροτήματα. Έτοιμοι τώρα να σηκώσουν το κύπελο. Ο Κιελίνη στον ουρανό της Ρώμης. Η Juventus είναι κυπελούχος Ιταλίας για
την περίοδο 2015-2016. Μια ονειρεμένη σεζόν για την Vecchia Signora, η οποία κατακτά δεύτερο συνεχόμενο νταμπλ και γράφει ιστορία. Γίνεται η μοναδική ομάδα στο ιταλικό ποδόσφαιρο που καταφέρνει να πάρει μέσα σε 2 χρονιές 2 νταμπλ, 2 πρωταθλήματα, 2 κύπελα.